Καθώς περίμενα τη Μαρία να επιστρέψει από τη δουλειά, το τηλεφωνό της ξαφνικά άρχισε να χτυπάει. Ο ήχος ήταν αλόκοτος, σχεδόν σαν να μην ήταν δικό της. Άρχισα να το ψάχνω μέχρι που το βρήκα στο σαλόνι. Όταν το πήρα στα χέρια μου, διαπίστωσα ότι η οθόνη έμεινε αναμένη σε μια κλίση, ή μάλλον σε μια συζήτηση που ακόμα συνεχιζόταν. Ακούγοντας προσεκτικά, κατάλαβα ότι η Μαρία μιλούσε με τη μητέρα της. Σύντομα το τόνο της φωνής της μητέρας άλλαξε, γινόταν πιο συγκινητικός και απαλός. Είχε έναν άλλο χαρακτήρα από αυτό που την ήξερα. Αντίθετα, η Μαρία ακουγόταν αναστατωμένη, σχεδόν να δακρύζει. Οι λέξεις που έλεγε αντίχησαν στο μυαλό μου σαν να μην ήταν δικές της. «Μαμά, δεν μπορώ να το κρύβω άλλο. Ο Γιάννης δεν είναι ο βιολογικός του πατέρας. Αυτό που ξέρει όλη αυτή τα χρόνια δεν είναι αλήθεια». Ένιωσα το στομάχι μου να σφίγγεται. Οι λέξεις αυτές ήταν σαν να με χτυπούσαν στο κεφάλι. Τι στο καλό συνέβαινε? Δεν μπορούσα να το πιστέψω. Ο Γιάννης, ο γιος μου, δεν ήταν δικός μου? Δεν μπορούσα να σκεφτώ καθαρά. Πώς ήταν δυνατόν? Τόσα χρόνια να μην γνωρίζω την αλήθεια. Η μητέρα της φάνηκε να προσπαθεί να την καθησυχάσει, αλλά η φωνή της έτρεμε. «Μην ανησυχείς, θα τα βρούμε όλα. Ο Γιάννης είναι δικός σου γιος, ανεξάρτητα από τον βιολογικό του πατέρα. Η αγάπη σας δεν αλλάζει». Η Μαρία όμως συνέχιζε να μιλά με σπασμένη φωνή, σαν να μην μπορούσε να συγκρατήσει τα δάκρυά της. Αλλά πώς να του το πω? Πώς να του αποκαλύψω ότι ο άνθρωπος που νομίζει ότι είναι ο πατέρας του δεν είναι? Θα με μισήσει, θα μας εγκαταλείψει. Ξαφνικά όλα άρχισαν να αποκτούν νόημα. Οι αμφιβολίες μου, οι απρόσμενες αλλαγές στη συμπεριφορά της τελευταία, η αυξημένη της ευαισθησία. Τώρα κατανοούσα τα πάντα. Ο κόσμος μου είχε ανατραπεί. Ένιωθα σαν να με είχαν χτυπήσει με γροθιά στο στομάχι. Δεν μπορούσα να πιστέψω ότι η Μαρία μου με είχε προδώσει έτσι. Όλα αυτά τα χρόνια με είχε κρύβει τέτοιο μυστικό. Ο Γιάννης δεν ήταν δικός μου. Ήταν σαν να μου είχαν πάρει ένα κομμάτι της ψυχής μου. Πώς θα μπορούσα να το διαχειριστώ αυτό? Δεν μπορούσα καν να σκεφτώ καθαρά. Η Μαρία και ο Γιάννης ήταν ολόκληρος ο κόσμος μου και τώρα όλα αυτά καταραίουν μπροστά μου. Καθώς οι σκέψεις μου χάνονταν σε έναν ανεξέλεκτο δίνη, το τηλέφωνο έσβησε. Η Μαρία είχε τελειώσει τη συζήτηση. Ήμουν μόνος με τη σιωπή και τις απορίες που με κυρίουβαν. Κάθισα στον καναπέ, προσπαθώντας να ηρεμήσω, αλλά δεν μπορούσα. Μέσα μου μάχονταν 1000 διαφορετικά συναισθήματα. Ήμουν θυμωμένος με τη Μαρία που με είχε ξεγελάσει. Πώς μπορούσε να κρατάει κάτι τέτοιο μυστικό? Πώς είχε αντέξει να με κοητά στα μάτια όλα αυτά τα χρόνια, χωρίς να μου πει την αλήθεια? Αισθανόμουν προδομένος, ζηλιάρη και απελπισμένος. Αλλά ταυτόχρονα ένιωθα και συμπόνια για τη Μαρία. Μπορούσα να φανταστώ πόσο δύσκολο ήταν για αυτήν. Και αν τελικά ο Γιάννης δεν ήταν δικός μου, πώς θα τα βγάζαμε πέρα? Είχαμε μεγαλώσει αυτό το παιδί μαζί. Τον αγαπούσαμε και τον φροντίζαμε σαν δικό μας. Δεν μπορούσα να φανταστώ τη ζωή μου χωρίς αυτόν. Πολλές φορές είχα σκεφτεί πως θα ήταν αν ο Γιάννης δεν ήταν δικός μου. Αλλά ήταν απλώς εικασίες. Ποτέ δεν είχα φανταστεί ότι θα γινόταν πραγματικότητα. Και τώρα που το άκουγα, ένιωθα σαν να μου είχαν βγάλει την καρδιά. Όλα αυτά τα χρόνια, όποτε κοίταζα τον Γιάννη, ένιωθα γεμάτος περηφάνεια. Η ομοιότητά του μαζί μου ήταν τόσο έκδηλη. Ένιωθα ότι ήταν ένα κομμάτι του εαυτού μου. Και τώρα αποδεικνυόταν ψέμα. Πώς θα έβλεπα τον γιο μου από τώρα και στο εξής? Άρχισα να περπατάω νευρικά πάνω κάτω στο σαλόνι, αναποφάσιστος για το τι έπρεπε να κάνω. Η Μαρία θα επέστρεφε σύντομα και τότε θα έπρεπε να τη βλέπω στα μάτια και να αντιμετωπίσω την αλήθεια. Τι θα της έλεγα? Πώς θα της έδειχνα πόσο πληγωμένος ήμουν? Ξαφνικά ένιωσα ένα κόμπο στο λαιμό. Δάκρυα άρχισαν να κυλούν στα μαχουλά μου. Ήμουν συνδετριμμένος. Ακόμα και η σκέψη ότι ο Γιάννης μπορεί να μην ήταν δικός μου ήταν αφόρητη. Πώς θα μπορούσα να ζήσω χωρίς αυτόν? Αυτός ήταν ο παντός μου, η αιτία ύπαρξής μου. Και όμως, παρά τον πόνο που ένιωθα, μία σκέψη ξεχώριζε από τις άλλες. Έπρεπε να μάθω την αλήθεια. Δεν μπορούσα να παραμείνω στο σκοτάδι. Έπρεπε να βρω το θάρρος και να μιλήσω με τη Μαρία. Ό,τι και αν αποκάλυπτε αυτή η συζήτηση. Έπρεπε να ξέρω. Το μόνο που ήξερα ήταν ότι ό,τι και αν συνέβαινε, ο Γιάννης θα παραμένει ο γιος μου. Η αγάπη μου για αυτόν δεν θα άλλαξε. Δεν μπορούσα να τον αφήσω. Ήταν η ψυχή μου. Καθώς συνέχιζα να περπατάω νευρικά στο σαλόνι, μπορούσα να νιώθω τα δάκρυα να κυλούν ανεξέλεγκτα στα μαγουλά μου. Ο κόσμος μου είχε ανατραπεί μέσα σε λίγα λεπτά. Η Μαρία και ο Γιάννης ήταν το παν για μένα. Και τώρα όλα έμοιαζαν να καταραίουν. Προσπαθούσα να συγκεντρωθώ, να καταλάβω τι ακριβώς συνέβαινε. Αλλά ήταν αδύνατο.
Όλα έμοιαζαν να είναι ένας εφιάλτης, από τον οποίο δεν μπορούσα να ξυπνήσω. Ξαφνικά το τηλέφωνο ξανάρχισε να χτυπάει. Η οθόνη έδειχνε το όνομα της μητέρας της Μαρίας. Άρχισα να νιώθω παλμούς στους κροτάφους μου. Πρέπει να ήξερε και αυτή την αλήθεια. Το στομάχι μου σφίχτηκε καθώς πήρα το τηλέφωνο. «Αλλό, γεια σου γαμπρέ μου. Είσαι εντάξει?» Η φωνή της ακουγόταν γεμάτη ανησυχία. Παραλίγο να της πω ότι τίποτα δεν ήταν εντάξει. Αλλά συγκεντρωθήκα. Δεν ήξερα αν η Μαρία είχε αποκάλυψει ήδη την αλήθεια σε αυτήν. «Ναι, όλα καλά», απάντησα προσπαθώντας να ακούγομαι φυσικός. «Η Μαρία μου είπε πως ήρθες νωρίτερα από τη δουλειά και ότι όλα πήγαν στραβά». Η φωνή της αντιχούσε με ανησυχία. «Είσαι σίγουρος ότι είσαι καλά?» Πήρα μια βαθύ ανάσα, προσπαθώντας να μαζέψω τα κομμάτια μου. Δεν μπορούσα να της πω ότι ήξερα την αλήθεια. Δεν ήταν δικό μου μυστικό να αποκαλύψω. «Ναι, μην ανησυχείς. Απλώς έπρεπε να μιλήσω με τη Μαρία για κάποια πράγματα. Θα τα βγάλουμε πέρα». Για λίγα δευτερόλεπτα επικράτησε σιωπή. Μετά η φωνή της γυναίκας ακούστηκε πιο ήρεμη. «Καλώς. Αν χρειαστείτε κάτι, μη διστάσετε να μου πείτε. Είμαι εδώ για σας. Να προσέχετε και να μου πείτε πώς πήγε η κουβέντα με τη Μαρία. Εντάξει?» «Εντάξει. Σε ευχαριστώ», απάντησα, νιώθοντας έναν κόμπο στο λαιμό. Ο ήχος του τηλεφώνου που κλείνει ήταν σχεδόν αποκαρδιωτικός. Έπρεπε να αντιμετωπίσω το θέμα όταν θα επέστρεφε η Μαρία. Αλλά πώς? Τι θα της έλεγα? Ξαφνικά, ένα δυνατό κτύπημα στην πόρτα με ξάφνιασε. Πήγα να δω ποιος ήταν και η καρδιά μου σταμάτησε για μια στιγμή όταν είδα το Γιάννη να στέκεται έξω. Μόνος του, χωρίς τη Μαρία. «Μπαμπά, τι συμβαίνει? Γιατί έφυγε έτσι ξαφνικά η μαμά από τη δουλειά?» ρώτησε με ανησυχία στη φωνή του. Ένιωσα σαν να μου έχουν αδειάσει το στομάχι. Αντίκρισα το πρόσωπο του μικρού μου γιου, τόσο παρόμοιο με το δικό μου, και για μια στιγμή ξέχασα όλα όσα είχα μάθει. Αυτό το παιδί ήταν το παν για μένα, ανεξάρτητα από το αν ήταν βιολογικά δικό μου ή όχι. «Μπα, δεν ξέρω ακριβώς τι συμβαίνει. Νομίζω πως η μαμά είχε κάποια επίγουσα υπόθεση και έπρεπε να φύγει», είπα, προσπαθώντας να ακούγομαι ήρεμος. «Δεν ανησυχείς, θα τα βρούμε όλα». Ο Γιάννης με κοίταξε με απορία. «Μα γιατί δεν απαντάει στο τηλέφωνό της? Έχω προσπαθήσει να την καλέσω, αλλά δεν απαντάει». Ένιωσα το στομάχι μου να σφίγγεται. Τι θα του έλεγα? Πώς θα του εξηγούσα την κατάσταση? Δεν μπορούσα να του πω την αλήθεια, τουλάχιστον όχι ακόμα. «Μη στενοχωριέσαι, παιδί μου. Μάλλον έχει κάποιο πρόβλημα με την μπαταρία του κινητού της. Θα επικοινωνήσει μόλις μπορέσει», είπα, προσπαθώντας να τον καθησυχάσω. Ο Γιάννης με κοίταξε για λίγο με ύποπτο βλέμμα, αλλά έπειτα έγγισε. «Εντάξει, μπαμπά, θα περιμένω να με ειδοποιήσει», είπε και έκανε να γυρίσει. Ξαφνικά, καθώς στρεφόταν, ένιωσα ότι έπρεπε να τον κρατήσω. Δεν ήθελα να φύγει. Ένιωθα ότι αν τον άφηνα να φύγει, θα τον έχανα για πάντα και αυτό δεν θα το άντεχα. «Γιάννη, περίμενε», φώναξα. Εκείνος γύρισε με έκπληξη. «Τι συμβαίνει, μπαμπά?» ρώτησε. Δεν ήξερα πώς να του το πω, αλλά ήξερα πως έπρεπε. Έπρεπε να μάθει την αλήθεια, έστω και αν ήταν οδυνηρή. Πλησίασα και τον αγκάλιασα σφιχτά. «Γιάννη, υπάρχει κάτι που πρέπει να σου πω», είπα με σπασμένη φωνή. «Κάτι που ανακάλυψα πριν λίγο και με έχει ταράξει». Ο Γιάννης με κοίταξε με απορία και ανησυχία ζωγραφισμένη στο πρόσωπό του. «Τι συμβαίνει, μπαμπά? Με κάνεις να ανησυχώ», είπε. Πήρα μια βαθιά ανάσα και τον κοίταξα κατάματα. «Γιάννη, δεν είμαι εγώ ο βιολογικός σου πατέρας». Το βλέμμα του παιδιού άλλαξε αμέσως, γεμίζοντας με απορία και έκπληψη. «Τι εννοείς, μπαμπά? Δεν καταλαβαίνω». Ένιωσα το στομάχι μου να σφίγγεται καθώς συνέχισα. «Η μαμά σου μόλις μου αποκάλυψε ότι δεν είμαι ο βιολογικός σου πατέρας. Δεν ξέρω ακόμα όλες τις λεπτομέρειες, αλλά ξέρω ότι αυτό που νομίζαμε όλα αυτά τα χρόνια δεν είναι αλήθεια». Ο Γιάννης με κοίταξε με απορία και σοκ ζωγραφισμένα στο πρόσωπό του. Ήταν ξεκάθαρο ότι δεν μπορούσε να πιστέψει αυτό που άκουγε. «Αλλά πώς γίνεται?» ψέλισε. «Εσύ είσαι ο μπαμπάς μου. Πάντα ήσουν εδώ για μένα». Τα μάτια του γέμισαν με δάκρυα καθώς με κοιτούσε. Ένιωσα την καρδιά μου να σπάει βλέποντας τον έτσι. Τον αγκάλιασα ξανά σφιχτά, προσπαθώντας να τον παρηγορήσω. «Ξέρω, παιδί μου, ξέρω. Κι εγώ δεν μπορώ να το πιστέψω. Αλλά άσχετα από αυτό, εγώ θα είμαι πάντα εδώ για σένα. Θα είμαι πάντα ο μπαμπάς σου», είπα με σπασμένη φωνή.
Ο Γιάννης έκλαιγε σιωπηλά στην αγκαλιά μου, μη μπορώντας να πει τίποτα. Ήμουν σίγουρος ότι όλα αυτά τον είχαν ταράξει ολοκληρωτικά. Δεν μπορούσα να φανταστώ πόσο άσχημα θα ένιωθε. Ήθελα απλώς να τον παρηγορήσω, να του πω ότι τίποτα δεν θα αλλάξει ανάμεσά μας. Ξαφνικά το τηλέφωνο μου άρχισε να χτυπάει ξανά. Ήταν η Μαρία. Ένιωσα το στομάχι μου να σφίγγεται. Αυτή τη φορά έπρεπε να της μιλήσω. Έπρεπε να μάθω όλη την αλήθεια. Κοίταξα τον Γιάννη, ακόμα κλαμμένο στην αγκαλιά μου, και του χάιδεψα τρυφερά τα μαλλιά. «Παιδί μου, πρέπει να μιλήσω λίγο με τη μαμά, εντάξει? Θα τα βρούμε όλα μαζί, σου υπόσχομαι», είπα και απάντησα στην κλήση. «Αλό, Μαρία?» Και τότε, ακούγοντας την απάντησή της, ένιωσα ότι ο κόσμος μου θα ανατραπεί για μια ακόμα φορά. Ενώ περίμενα την Μαρία να απαντήσει, ο Γιάννης σήκωσε το βλέμμα του από την αγκαλιά μου, τα μάτια του κόκκινα από τα δάκρυα. «Μπαμπά, τι εννοείς ότι δεν είσαι ο βιολογικός μου πατέρας?» ρώτησε, με φωνή σπασμένη από την αγωνία. «Πώς γίνεται αυτό? Εσύ είσαι εδώ όλα αυτά τα χρόνια». Ξέρω κατάπια προσπαθώντας να βρω τα λόγια. «Δεν ξέρω όλες τις λεπτομέρειες, γιέ μου», απάντησα σιγανά. «Η μαμά σου μόλις μου αποκάλυψε ότι ο άνθρωπος που νομίζαμε ως τώρα ότι είναι ο πατέρας σου, στην πραγματικότητα δεν είναι». Τα μάτια του Γιάννη γούρλωσαν ακόμα περισσότερο και η ανησυχία του ήταν εμφανής. «Αλλά τότε ποιος είναι ο βιολογικός μου πατέρας?» ρώτησε ταραγμένος. Πριν προλάβω να απαντήσω, το τηλέφωνο ξαναχτύπησε στο χέρι μου. Ήταν η Μαρία. Πήρα μια βαθιά ανάσα και απάντησα. «Αλό, Μαρία?» «Γιάννη», ακούστηκε η τρεμάμενη κονή της. «Γιάννη, συγχώραμε». Προσπάθησα να καταλάβω τι έλεγε. «Τι εννοείς, αγάπη μου? Τι συμβαίνει?» Άκουσα την Μαρία να παίρνει μια βαθιά ανάσα πριν συνεχίσει. Ο Γιάννης δεν είναι δικό σου, Γιάννη. Δεν είσαι ο βιολογικός του πατέρας». Ένιωσα το στομάχι μου να σφίγγεται, καθώς οι λέξεις της καρφώνονταν στο μυαλό μου. Πώς ήταν δυνατόν? Πώς μπορούσε αυτό να είναι αλήθεια? «Τι εννοείς?» ψέλισα. «Τι λες, Μαρία? Ο Γιάννης είναι ο γιος μας. Πάντα ήταν». Άκουσα την Μαρία να ξεσπάσει λυγμούς. «Συγχώραμε, Γιάννη. Συγχώραμε που σου κρύβαμε την αλήθεια όλα αυτά τα χρόνια. Ο Γιάννης δεν είναι δικό σου». Για μια στιγμή ένιωσα σαν να μου έχουν βγάλει την καρδιά. Ο κόσμος μου γύρω μου άρχισε να γυρίζει και ένιωσα σαν να μην μπορούσα να αναπνεύσω. Αλλά πώς γίνεται? Ο Γιάννης είναι ο γιος μου. Ξέρω ότι είναι», φώναξα μέσα στο πανικό μου. «Συγχώραμε, Γιάννη. Συγχώραμε», έκλαιγε η Μαρία. Ο Γιάννης είναι γιος του Νίκου». Το όνομα αντίχησε στο μυαλό μου σαν κεραυνός. Ο Νίκος, ο αδερφός μου. Ο Νίκος που είχε πεθάνει πριν από 10 χρόνια. «Τι εννοείς?» φώναξα ξανά, νιώθοντας το μυαλό μου να ζαλίζεται. «Ο Νίκος. Αλλά πώς? Πώς μπορεί ο Γιάννης να είναι γιος του Νίκου?» Η Μαρία έκλαιγε με λυγμούς στην άλλη άκρη της γραμμής. «Το ξέρω, Γιάννη. Το ξέρω. Ο Νίκος και εγώ είχαμε μια σχέση πριν από τον γάμο μας. Και όταν έμεινα έγκυος, ο Νίκος δεν ήθελε να το κρατήσει. Έτσι αποφασίσαμε να σε κάνουμε δικό μας, εσένα και τον Γιάννη». Ένιωσα τα πόδια μου να λυγίζουν καθώς προσπαθούσα να αφομοιώσω αυτό που άκουγα. Ο Νίκος, ο αδερφός μου, ήταν ο βιολογικός πατέρας του Γιάννη. Αυτή ήταν η αλήθεια που μας είχαν κρύψει όλα αυτά τα χρόνια. Κοίταξα τον Γιάννη, ακόμα χαμένο μέσα στην απορία και τον πόνο, και ένιωσα ένα κόμπο στο λαιμό. Αυτό το παιδί, που είχα μεγαλώσει και αγαπούσα σαν δικό μου, δεν ήταν τελικά δικός μου. Τότε ποιος ήμουν εγώ γι' αυτόν? «Αλλά γιατί?» ψέλισα στο τηλέφωνο. «Γιατί μας το κρύψατε όλα αυτά τα χρόνια?» Η Μαρία έδωσε μια βαθιά ανάσα. Ο Νίκος δεν ήθελε να το παραδεχτεί. Φοβόταν ότι θα τον απέρριπτε η οικογένεια και ότι δεν θα μπορούσε να ανταποκριθεί ως πατέρας. Κι εγώ ήθελα τόσο πολύ να γίνω μητέρα. Ήταν ο μόνος τρόπος να έχουμε ένα παιδί μαζί. «Συγχώραμε, Γιάννη. Συγχώραμε». Μια βαριά σιωπή απλώθηκε ανάμεσά μας. Η Μαρία συνέχιζε να κλαίει, ενώ εγώ προσπαθούσα να συγκεντρωθώ σε αυτό που άκουγα. Ο κόσμος μου είχε καταρρεύσει. Ο Νίκος, ο αγαπημένος μου αδερφός, ο άνθρωπος που εμπιστευόμουν περισσότερο από τον καθένα, ήταν ο βιολογικός πατέρας του Γιάννη. Και η Μαρία, η γυναίκα που είχα δίπλα μου όλα αυτά τα χρόνια, μου είχε κρύψει την αλήθεια. Ένιωθα προδομένος.
ταπεινωμένος, χαμένος. Ο Γιάννης, το παιδί που είχα μεγαλώσει και αγαπούσα με όλη μου την καρδιά, δεν ήταν δικός μου. Η ζωή μου, όπως την ήξερα, είχε καταρρεύσει γύρω μου. Κοίταξα τον Γιάννη που στεκόταν μπροστά μου, τα μάτια του γεμάτα δάκρυα και απορία. Πώς θα του το έλεγα, πώς θα του εξηγούσα ότι αυτός, που νόμιζε ως τώρα ότι ήταν ο πατέρας του, δεν ήταν στην πραγματικότητα. Ότι ο θείος του, ο αγαπημένος μας Νίκος, ήταν ο βιολογικός του πατέρας. Η Μαρία συνέχιζε να μιλάει, προσπαθώντας να εξηγήσει, να ζητήσει συγγνώμη. Αλλά για μένα δεν υπήρχαν πια λόγια. Ένιωθα προδομένος, ζηλιάρης, οργισμένος. Σε αυτή τη στιγμή δεν ήξερα αν θα μπορούσα να τη συγχωρήσω ποτέ. «Γιάννη, δεν ξέρω τι να πω», της είπα με σπασμένη φωνή. «Χρειάζομαι λίγο χρόνο για να το χωνέψω όλο αυτό. Σου μιλάω αργότερα». Και πριν προλάβει να απαντήσει, έκλεισα το τηλέφωνο. Το μυαλό μου ήταν ένας αχαλήνοτος ωκεανός σκέψεων και συναισθημάτων. Κοίταξα τον Γιάννη, ο οποίος με κοντούσε με απορία και φόβο. Πλησίασα και τον αγκαλιάσα σφιχτά, μην μπορώντας να κρατήσω πια τα δάκρυα μου. «Μπαμπά, τι συμβαίνει?» ψέλισε ο μικρός με τρόμο. Τι εννοούσε η μαμά? Δεν ήξερα πώς να του το πω. Πώς να του εξηγούσα ότι αυτός, που νόμιζε ως τώρα ότι ήταν ο πατέρας του, δεν ήταν στην πραγματικότητα. Ότι ο θείος του, ο αγαπημένος μας Νίκος, ήταν ο βιολογικός του πατέρας. «Γιάννη», είπα με σπασμένη φωνή, «υπάρχει κάτι που πρέπει να σου πω. Κάτι πολύ σημαντικό». Εκείνος με κοίταξε με φόβο στα μάτια, σαν να ήξερε ήδη ότι κάτι πήγαινε στραβά. «Τι συμβαίνει, μπαμπά? Φοβάμαι». Τον αγκάλιασα πιο σφιχτά, προσπαθώντας να τον παρηγορήσω. «Ο Νίκος, ο θείος σου, ο Νίκος είναι ο βιολογικός σου πατέρας, Γιάννη». Είδα το βλέμμα του να γεμίζει με έκπληξη και αποτροπιασμό. «Τι, αλλά πώς?» ψέλισε. «Δεν ξέρω όλες τις λεπτομέρειες», συνέχισα, «αλλά η μαμά σου μόλις μου αποκάλυψε ότι ο Νίκος ήταν ο βιολογικός σου πατέρας. Εγώ δεν είμαι ο πραγματικός σου μπαμπάς». Ο Γιάννης με κοίταξε με αποτροπιασμό και πόνο ζωγραφισμένα στο πρόσωπό του. Ένιωσα την καρδιά μου να σπάει βλέποντας τον τόσο χαμένο και τρομαγμένο. «Αλλά εσύ είσαι ο μπαμπάς μου», φώναξε. «Πάντα ήσουν εδώ για μένα. Δεν μπορεί να μην είσαι ο πραγματικός μου πατέρας». Τον πήρα πάλι στην αγκαλιά μου προσπαθώντας να τον καθησυχάσω. «Ξέρω, παιδί μου, ξέρω. Και για μένα ήταν ένα σοκ. Αλλά ανεξάρτητα από αυτό, εγώ πάντα θα είμαι εδώ». Μπορείς να φανταστείς πώς ένιωσα όταν άκουσα αυτή την τρομερή αλήθεια. Ήταν σαν να μου είχαν αδειάσει το στομάχι. Ένιωθα να καταραίω, να μην μπορώ να πιστέψω αυτό που άκουγα. Ο Γιάννης, ο γιος μου, δεν ήταν δικός μου. Το παιδί που είχα μεγαλώσει, που αγαπούσα πάνω από όλα, δεν ήταν βιολογικά δικό μου. Ένιωσα σαν να μου είχαν πάρει ένα κομμάτι της ψυχής μου. Αλλά τότε κάτι άλλο χειρότερο ακόμα αναδύθηκε μέσα μου. Ένας φόβος, μια τρομερή αμφιβολία που άρχισε να με τρώει. Αν ο Γιάννης δεν ήταν δικός μου, τότε ποιος ήταν ο βιολογικός του πατέρας? Κοίταξα το παιδί μου που με κοιτούσε με δέος και πόνο και προσπάθησα να μαζέψω τα κομμάτια μου. «Ο Νίκος, ο θείος σου, είναι ο βιολογικός σου πατέρας», είπε με σπασμένη φωνή. Είδα τα μάτια του Γιάννη να πλατείνονται από την έκπληξη. Ο θείος Νίκος, αλλά πώς?» ψέλισε. Πήρα μια βαθιά ανάσα και συνέχισα. Σύμφωνα με τη μαμά, εκείνος και εκείνη είχαν μια σχέση πριν από τον γάμο μας και όταν έμεινε έγκυος, ο Νίκος δεν ήθελε να αναλάβει τις ευθύνες. Έτσι, αποφασίσανε να με κάνουν εμένα τον πατέρα σου. Παρατήρησα το πρόσωπο του Γιάννη να σκοτεινιάζει. «Δηλαδή, όλα αυτά τα χρόνια μας έκρυβαν την αλήθεια?» ρώτησε με αγανάκτηση. Ένεβα βαριά. «Ναι, παιδί μου, ο Νίκος και η μαμά σου αποφάσισαν να μην σου πουν ποτέ την αλήθεια. Φοβόντουσαν την αντίδρασή σου». Ξαφνικά, ο Γιάννης έβαλε τα κλάματα. «Αλλά πώς μπορούσαν να μας κρύβουν κάτι τέτοιο?» φώναξε μέσα στα δάκρυα. «Εγώ τον θεωρούσα τον καλύτερο μου θείο και τώρα μαθαίνω ότι είναι ο πατέρας μου». Τον έσφιξα στην αγκαλιά μου, προσπαθώντας να τον ηρεμήσω. «Ξέρω, παιδί μου, ξέρω. Κι εγώ δεν μπορώ να πιστέψω αυτό που συμβαίνει. Είναι τρομερό».
Ξαφνικά, ένα νέο κύμα σκέψεων και ερωτημάτων με κατέκλυσε. Αν ο Νίκος ήταν ο βιολογικός πατέρας του Γιάννη, τότε υπήρχε και κάτι άλλο που δεν ήξερα. «Γιάννη», είπα, προσπαθώντας να κρατήσω την ψυχραιμία μου, «υπάρχει κάτι ακόμα που πρέπει να σου πω». Ο Γιάννης με κοίταξε με απορία μέσα από τα δάκρυα. «Τι άλλο υπάρχει?» ψέλισε. Πήρα μια βαθιά ανάσα. «Ο Νίκος?» Ο Νίκος ήταν ο αδελφός μου. Παρατήρησα το βλέμμα του Γιάννη να αλλάζει ξανά, να γεμίζει με σύγχυση και τρόμο. «Τι εννοείς? Δηλαδή, είσαι ο θείος μου?» Ένευσα βαριά. «Ναι, παιδί μου. Ο Νίκος ήταν ο αδελφός μου. Άρα εγώ είμαι ο θείος σου». Ξέσπασε και πάλι σε λυγμούς. «Αλλά τότε εσύ δεν είσαι ο πραγματικός μου πατέρας», φώναξε. Ένιωσα σαν να μου είχαν βγάλει την καρδιά. Το παιδί που αγαπούσα πάνω από όλα, ο γιος μου, δεν ήταν δικός μου. Και τώρα έμαθε ότι αυτός που νόμιζε ως τώρα ότι ήταν ο πατέρας του, ήταν στην πραγματικότητα ο θείος του. Ήταν όλα τόσο μπερδεμένα, τόσο σκοτεινά. «Γιάννη, ακούσε με», είπα προσπαθώντας να τον ηρεμήσω. «Ανεξάρτητα από αυτή την αλήθεια, εγώ πάντα θα είμαι εδώ για σένα. Θα είμαι ο μπαμπάς σου, όπως ήμουν όλα αυτά τα χρόνια». Εκείνος με κοίταξε με απελπισία. «Αλλά πώς? Πώς μπορείς να είσαι ο μπαμπάς μου αν δεν είσαι ο βιολογικός μου πατέρας?» ούρλιαξε. Άρχισα να νιώθω ένα κόμπο στο λαιμό. «Γιάννη, ό,τι κι αν συνέβη, εσύ θα είσαι πάντα ο γιος μου. Εγώ σε μεγάλωσα, σε αγάπησα, σε φρόντισα όλα αυτά τα χρόνια. Αυτό δεν αλλάζει». Άρχισε να τραβιέται από την αγκαλιά μου, με το βλέμμα γεμάτο πόνο και απογοήτευση. «Όχι, δεν μπορεί να είσαι ο μπαμπάς μου. Ο Νίκος είναι ο πατέρας μου, όχι εσύ», φώναξε. Προσπάθησα να τον κρατήσω, να του εξηγήσω, αλλά ήταν αδύνατο. Ο Γιάννης ήταν απαρηγόρητος, σοκαρισμένος από όλα όσα είχε μάθει. Και το χειρότερο ήταν ότι δεν μπορούσα να τον κατηγορήσω. Ξαφνικά, το τηλέφωνο ξανάρχισε να χτυπάει. Ήταν η Μαρία. Ένιωσα το στομάχι μου να σφίγγεται. Δεν ήξερα αν θα μπορούσα να της μιλήσω αυτή τη στιγμή. «Αλλό», απάντησα διστακτικά. «Γιάννη, είσαι καλά? Ο Γιάννης τι έκανε? Τι του είπες?» ακούστηκε η τρομαγμένη φωνή της. Κοίταξα τον Γιάννη που καθόταν στον καναπέ με το κεφάλι ανάμεσα στα χέρια και ένιωσα ένα κόμπο στο λαιμό. Ο Γιάννης είναι συντετριμμένος, Μαρία», μόλις του είπα την αλήθεια. Ακούστηκε ένα βαθύ αναστεναγμό από την άλλη άκρη της γραμμής. Το ήξερα ότι θα ήταν δύσκολο. «Πώς αντέδρασε? Πώς νομίζεις?» απάντησα με πικρία. «Είναι σοκαρισμένος, απελπισμένος. Δεν μπορεί να το πιστέψει». Κοίταξα ξανά τον Γιάννη και ένιωσα τα μάτια μου να γεμίζουν δάκρυα και να σκεφτείς ότι ο Νίκος είναι ο βιολογικός του πατέρας. Ακούστηκε ένας βαθύς αναστεναγμός από την άλλη άκρη της γραμμής. Ξέρω ότι ήταν σοκ για όλους μας, αλλά πρέπει να τα βρούμε, Γιάννη. Πρέπει να μιλήσουμε και να τα ξεκαθαρίσουμε. «Τώρα?» ρώτησα με απογοήτευση. «Τώρα που ο Γιάννης είναι συντετριμμένος, πώς να του μιλήσω εγώ, αφού δεν είμαι καν ο πραγματικός του πατέλας?» «Γιάννη, παρακαλώ», παρακάλεσε η Μαρία με σπασμένη φωνή. «Πρέπει να μιλήσουμε όλοι μαζί. Χρειαζόμαστε ο ένας τον άλλον αυτή τη στιγμή». Κοίταξα ξανά τον Γιάννη που καθόταν αποκαμώμενος στον καναπέ και ένιωσα την καρδιά μου να σπάει. «Εντάξει, Μαρία, θα έρθει σπίτι». «Είμαι στον δρόμο ήδη», απάντησε. «Θα είμαι εκεί σύντομα. Μείνε εκεί με τον Γιάννη, σε παρακαλώ». «Εντάξει», είπα και έκλεισα το τηλέφωνο. Πλησίασα τον Γιάννη και κάθισα δίπλα του. «Παιδί μου, η μαμά έρχεται σπίτι. Πρέπει να μιλήσουμε όλοι μαζί». Εκείνος με κοίταξε με απογοήτευση. «Τι άλλο μπορείτε να μου πείτε? Ότι ο θείος Νίκος ήταν και ο παππούς μου?» ηρωνεύτηκε. Ένιωσα ένα σφίξιμο στο στομάχι. «Δεν ξέρω, παιδί μου. Δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να μας περιμένει». Ένιωσα τα δάκρυα να κυλούν στα μάγουλά μου. «Αλλά ό,τι κι αν συμβαίνει, εγώ θα είμαι πάντα εδώ για σένα». Ο Γιάννης με κοίταξε για λίγο, τα μάτια του γεμάτα πόνο και απογοήτευση. Και τότε ξαφνικά κάτι άλλο φάνηκε να περνά από το μυαλό του. «Αν ο θείος Νίκος ήταν ο πατέρας μου», ξεκίνησε διστακτικά, «τότε εσύ και η μαμά δεν είσαστε καν παντρεμένοι?» Ένιωσα το στομάχι μου να σφίγγεται καθώς κατάλαβα την υπόνοια του. «Γιάννη», προσπάθησα να πω, αλλά οι λέξεις κόλλησαν στο. Ο Γιάννης με κοίταξε με απόγνωση.
Δεν είστε παντρεμένοι, έτσι δεν είναι? Ξεψύχησε. Ο Νίκος είναι ο πραγματικός μου πατέρας και εσύ δεν είσαι καν ο σύζυγος της μαμάς μου. Ένιωσα ότι ο κόσμος μου γύρω μου καταραίει. Πώς μπορούσα να του πω την αλήθεια? Πώς μπορούσα να του εξηγήσω ότι όλα αυτά τα χρόνια η οικογένειά μας ήταν ένα ψέμα? Γιάννη, παρακαλώ, προσπάθησα να τον ηρεμήσω. Σε παρακαλώ, μην βγάζεις αυτά τα συμπεράσματα. Χρειαζόμαστε να μιλήσουμε όλοι μαζί όταν έρθει η μαμά. Αλλά ο Γιάννης με κοίταξε με απόγνωση. Δεν χρειάζεται να μιλήσουμε άλλο. Όλα είναι ξεκάθαρα τώρα, φώναξε. Ο Νίκος είναι ο πατέρας μου και εσύ δεν είσαι τίποτα παραπάνω από ένας ξένος που μπήκε στη ζωή μας. Προσπάθησα να τον πιάσω από το χέρι, αλλά εκείνος απομακρύνθηκε απότομα. «Μην με αγγίζεις», ούρλιαξε. «Δεν είσαι τίποτα για μένα». Είδα τον πόνο και την απόγνωση στο βλέμμα του και ένιωσα την καρδιά μου να σπάει. Ήξερα ότι δεν θα μπορούσε να του αντέξει αυτή η αποκάλυψη. Γι' αυτόν όλος ο κόσμος του είχε καταρρεύσει. «Γιάννη, σε παρακαλώ», προσπάθησα ξανά. «Ξέρω ότι είναι σοκαριστικό, αλλά εξακολουθώ να είμαι εδώ για σένα. Δεν έχει σημασία αν δεν είμαι ο βιολογικός σου πατέρας». Αλλά εκείνος με κοίταζε σαν να τον είχα πληγώσει θανάσιμα. «Δεν το καταλαβαίνεις», ψέλισε. «Αν δεν είσαι ο πατέρας μου, τότε δεν έχω κανέναν. Ούτε εσύ, ούτε η μαμά, ούτε ακόμα και ο θείος Νίκος». Ένιωσα σαν να μου έχουν πετάξει έναν κόμπο στο λαϊμό. Κατάλαβα ότι για τον Γιάννη αυτή η αποκάλυψη ήταν κάτι πολύ παραπάνω από απλά σοκαριστική. Ήταν μια συντριβή ολόκληρης της ταυτότητας του. Μια αίσθηση ότι δεν είχε πια κανέναν. «Γιάννη, σε παρακαλώ», οικέτευσα. «Εγώ είμαι ακόμα εδώ για σένα. Και η μαμά σου επίσης». Δεν έχει σημασία αν δεν είμαστε οι βιολογικοί σου γονείς. Εξακολουθούμε να σε αγαπάμε και να σε φροντίζουμε όπως πάντα. Αλλά εκείνος συνέχισε να με κοιτάζει με απόγνωση. «Πώς μπορώ να σας εμπιστευτώ πια?» ψέλισε. «Όλα αυτά τα χρόνια μου λέγατε ψέματα. Πώς μπορώ να ξέρω ότι δεν θα με ξεγελάσετε ξανά?» Προσπάθησα να τον πλησιάσω ξανά, αλλά εκείνος απομακρύνθηκε ακόμα περισσότερο. «Μη με πλησιάζεις», ούρλιαξε. «Δεν είσαι τίποτα για μένα. Μπορείς να φύγεις τώρα». Ένιωσα τα δάκρυα να κυλούν στα μάγουλά μου, καθώς παρατηρούσα τον Γιάννη να τραβιέται απ' εμένα. Ήταν σαν να μου έχουν αποσπάσει την καρδιά. Ο γιος μου, το παν για μένα, μου έστρεφε την πλάτη. Καθώς προσπαθούσα απεγνωσμένα να τον πείσω, ακούστηκε ξαφνικά ένα κλειδώμα στην πόρτα. Η Μαρία είχε επιστρέψει. Μπήκε στο σπίτι με βιασύνη και αμέσως κατάλαβε κάτι ήταν λάθος. Ο Γιάννης καθόταν μόνος του στον καναπέ, τα μάτια του κόκκινα από τα δάκρυα, ενώ εγώ στεκόμουν απέναντί του, επίσης με δακρυσμένα μάτια. «Τι συμβαίνει εδώ?» ρώτησε με ανησυχία η Μαρία, καθώς πλησίαζε τον Γιάννη. «Παιδί μου, γιατί κλαις?» Αλλά ο Γιάννης την κοίταξε με απόγνωση. «Μαμά, πώς μπορείς να μου το κάνεις αυτό?» ψέλισε. «Πώς μπορείς να μου κρύβεις ότι ο θείος Νίκος είναι ο πραγματικός μου πατέρας?» Είδα το βλέμμα της Μαρίας να σκοτεινιάζει, καθώς κατάλαβε ότι ο Γιάννης ήξερε την αλήθεια. Προσπάθησε να τον πλησιάσει, αλλά εκείνος απομακρύνθηκε. «Γιάννη, παιδί μου, ηρέμησε», είπε με σπασμένη φωνή. «Ξέρω ότι είναι σοκαριστικό, αλλά θα τα βρούμε όλα». «Τα βρούμε όλα», ξέσπασε ο Γιάννης. «Πώς μπορείτε να τα βρείτε όλα, αφού όλα ήταν ψέματα? Ούτε εσύ, ούτε ο κύριος δεν είστε οι πραγματικοί μου γονείς». Η Μαρία έμεινε για λίγο άφωνη, τα μάτια της γεμάτα δάκρυα. «Γιάννη, σε παρακαλώ, εγώ και ο κύριος σε αγαπάμε πάνω από όλα. Αν με αγαπάτε τόσο πολύ, τότε γιατί μου κρύβατε την αλήθεια?» φώναξε ο Γιάννης. «Γιατί μου λέγατε ψέματα όλα αυτά τα χρόνια?» Προσπάθησα να πλησιάσω τον Γιάννη, αλλά εκείνος απομακρύνθηκε ακόμα περισσότερο. «Μη με πλησιάζεις», ούρλιαξε. «Δεν είσαι τίποτα για μένα. Δεν είστε τίποτα για μένα». Η Μαρία έκλαιγε σιωπηλά, χαμένη μέσα στον πόνο και την απελπισία. «Γιάννη, σε παρακαλώ», ψιθύρισε. «Δώσε μας μια ευκαιρία να σου εξηγήσουμε». Αλλά ο Γιάννης την κοίταξε με απέκθεια. «Δεν θέλω να ακούσω τίποτα άλλο», φώναξε. «Δεν μπορώ να σας εμπιστευτώ ξανά. Δεν έχω κανέναν». Τότε ξαφνικά το τηλέφωνο ξανάρχισε να χυτάει. Ήταν ξανά η μητέρα της Μαρίας. Με φόβο απάντησα. «Αλλό, Γιάννη, τι συμβαίνει?» ακούστηκε η ανήσυχη φωνή της γυναίκας. Η Μαρία μόλις με πήρε και ακούγεται απελπισμένη. «Είστε όλοι καλά?» Κοίταξα τον Γιάννη και τη Μαρία και ένιωσα ότι δεν μπορούσα να πω την αλήθεια. Δεν ήξερα πώς να της το εξηγήσω. «Όλα είναι καλά», απάντησα με δυσκολία. «Απλώς υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα που προσπαθούμε να το λύσουμε». Ακούστηκε μια βαριά σιωπή για λίγα δευτερόλεπτα. «Κατάλαβα», είπε η γυναίκα. «Αν χρειαστείτε κάτι, μην διστάσετε να με καλέσετε, εντάξει?» «Εντάξει», απάντησα και έκλεισα το τηλέφωνο. Κοίταξα ξανά τον Γιάννη και τη Μαρία, που στεκόντουσαν απέναντί μου, χαμένοι μέσα στον πόνο και την απόγνωση.
Δεν ήξερα τι να κάνω. Όλα είχαν καταρρεύσει γύρω μας. Ξαφνικά, ο Γιάννης κοίταξε προς το μέρος μου με ένα βλέμμα που δεν μπορούσα να ερμηνεύσω. «Αν ο θείος Νίκος είναι ο πραγματικός μου πατέρας», είπε αργά, «τότε αυτό σημαίνει ότι εσύ και η μαμά δεν είστε καν παντρεμένοι?» Ένιωσα το στομάχι μου να σφίγγεται, καθώς κατάλαβα την υπόνοια του. Αυτή ήταν μια ερώτηση που φοβόμουν να απαντήσω. Τι θα του έλεγα? Πώς θα του εξηγούσα ότι η ολόκληρη η ζωή του ήταν ένα ψέμα? Κοίταξα την Μαρία, που με κοίταζε με απόγνωση, και κατάλαβα ότι δεν είχα άλλη επιλογή. Έπρεπε να του πω την αλήθεια, όσο επώδυνη κι αν ήταν. «Γιάννη», είπα με σπασμένη φωνή, «ο Νίκος δεν είναι μόνο ο βιολογικό». Εκείνη τη στιγμή κατάλαβα ότι δεν είχα άλλη επιλογή παρά να του πω την αλήθεια, όσο επώδυνη κι αν ήταν. «Γιάννη», είπα με σπασμένη φωνή, «ο Νίκος δεν είναι μόνο ο βιολογικός σου πατέρας, είναι και ο αδερφός μου». Είδα τα μάτια του Γιάννη να πλατείνονται από την έκπληξη. «Τι εννοείς?» ψέλισε. «Ο θείος Νίκος είναι ο αδερφός σου?» Ένιωσα βαριά. «Ναι, Γιάννη, ο Νίκος ήταν ο αδερφός μου. Και η Μαρία δεν ήταν ποτέ παντρεμένη μαζί μου». Παρατήρησα τον Γιάννη να ξεψυχάει μπροστά μου. «Δεν είμαι τίποτα παραπάνω από ένα ψέμα», ψέλισε. Η Μαρία πλησίασε τον Γιάννη και προσπάθησε να τον αγκαλιάσει, αλλά εκείνος την απόθυσε. «Μην με αγγίζεις», φώναξε. «Δεν είστε τίποτα για μένα». Ένιωσα την καρδιά μου να σπάει βλέποντας τον Γιάννη τόσο πληγωμένο. Πλησίασα και κάθισα δίπλα του, αλλά εκείνος έκανε να σηκωθεί. «Πού πας, παιδί μου?» ρώτησα με αγωνία. «Φεύγω από εδώ», απάντησε με θυμό. «Δεν ανήκω πουθενά πια». Προσπάθησα να τον πιάσω από το χέρι, αλλά εκείνος τράβηξε το χέρι του. «Άφησε με», ούρλιαξε. «Δεν είσαι τίποτα για μένα». Η Μαρία έβαλε τα κλάματα, προσπαθώντας να τον πείσει να μείνει. «Παιδί μου, σε παρακαλώ, μην φεύγεις, μείνε μαζί μας». Αλλά ο Γιάννης την κοίταξε με απόγνωση. «Πώς μπορώ να μείνω? Πώς μπορώ να σας εμπιστευτώ ξανά, όταν μου λέγατε ψέματα όλα αυτά τα χρόνια?» Τον πλησίασα ξανά και τον κοίταξα κατάματα. «Γιάννη, σε παρακαλώ, άκουσε με. Ό,τι κι αν συνέβη, εγώ και η μαμά σου σε αγαπάμε πάνω από όλα. Δεν έχει σημασία αν δεν είμαστε οι βιολογικοί σου γονείς». Αλλά εκείνος με κοίταξε με πόνο και απογοήτευση. «Πώς να σας εμπιστευτώ ξανά?» ψέλισε. «Όλα ήταν ψέματα. Δεν ξέρω ποια είναι η αλήθεια». Ήξερα ότι δεν θα ήταν εύκολο. Δεν μπορούσα να περιμένω ότι θα τον έπειθα μόνο με λόγια. Χρειαζόταν χρόνος, υπομονή και αγάπη. «Τότε άσε μας να αποδείξουμε την αλήθεια μας», είπα με σιγανή φωνή. «Άσε μας να σου δείξουμε πόσο σε αγαπάμε, ανεξάρτητα από το αν είμαστε οι βιολογικοί σου γονείς ή όχι». Ο Γιάννης με κοίταξε δύσπιστα. «Πώς μπορώ να σας πιστέψω μετά από όλα αυτά?» ψέλισε. Η Μαρία πλησίασε και τον πήρε στην αγκαλά της. «Παιδί μου, ξέρουμε ότι είναι δύσκολο», είπε με σπασμένη φωνή. «Αλλά άσε μας να σου αποδείξουμε πόσο σε αγαπάμε. Δώσε μας μια ευκαιρία». Ο Γιάννης έμεινε για λίγο ακίνητο στην αγκαλιά της, μέχρι που ξέσπασε σε λυγμούς. «Δεν ξέρω τι να πιστέψω πια», ψέλισε μέσα στα δάκρυα. Τον αγκάλιασα κι εγώ, νιώθοντας τα δικά μου δάκρυα να κυλούν στα μάγουλά μου. «Παιδί μου, ξέρουμε ότι είναι δύσκολο», είπε με σπασμένη φωνή. «Αλλά είμαστε εδώ για σένα. Θα κάνουμε ό,τι χρειαστεί για να ξαναβρείτε την εμπιστοσύνη σου». Ο Γιάννης έκλαιγε σιωπηλά στην αγκαλιά μας, χωρίς να μιλάει. Η Μαρία και εγώ τον κρατούσαμε σφιχτά, προσπαθώντας να τον παρηγορήσουμε. Καμία από μας δεν ήξερε πώς θα τα βγάλουμε πέρα από εδώ και πέρα. Η ζωή μας είχε ανατραπεί από τη μία στιγμή στην άλλη. Όλα όσα νομίζαμε ως τώρα ότι ήξεραν ήταν ψέματα. Δεν ήταν πια σίγουροι για τίποτα. Αλλά ήξεραν ότι
Ανεξάρτητα από τα ψέματα και τις αποκαλύψεις, ο Γιάννης ήταν το παν για εμάς και θα κάναμε ό,τι χρειαζόταν για να ξαναβρούν την εμπιστοσύνη του. Καθίσαμε για ώρα στο καναπέ, αγκαλιασμένοι, χωρίς να πούμε λέξη. «Τι εννοείς, Γιάννη?» Ο Γιάννης τον κοίταξε για λίγο, προσπαθώντας να βρει τα λόγια. «Ο μπαμπάς μου είπε ότι εσύ είσαι ο βιολογικός μου πατέρας». Ο Νίκος άρχισε να καταλαβαίνει. Γύρισε το βλέμμα του προς το μέρος μου και της Μαρίας με ένα ύφος απόγνωσης. «Είναι αλήθεια?» ρώτησε. «Ο Γιάννης είναι δικός μου γιος». Κοίταξα τον Νίκο, που είχε αλλάξει χρώμα, και κατάλαβα ότι ήταν μια τρομερή αποκάλυψη και για εκείνον. «Ναι, Νίκο», απάντησα σιγανά. «Ο Γιάννης είναι ο γιος σου». Για μερικά λεπτά επικράτησε μια βαριά σιωπή. Ο Νίκος έμοιαζε συντετριμμένος, σαν να μην μπορούσε να το πιστέψει. Τότε ξαφνικά στράφηκε προς τον Γιάννη και τον κοίταξε με απόγνωση. «Παιδί μου», ψέλισε, «γιατί δεν μου το είπατε?» Ο Γιάννης τον κοίταξε με σύγχυση και πόνο. «Γιατί?» ρώτησε. «Γιατί μου κρύβατε την αλήθεια όλα αυτά τα χρόνια?» Ο Νίκος έπιασε το χέρι του Γιάννη.